Γεια σας, ονομάζομαι Γιώτα και είμαι Yoga και Real Yoga Instructor. Σήμερα θα δείξουμε μερικές πολύ απλές διατάσεις, οι οποίες μπορούν να εφαρμοστούν από όλους. Οι διατάσεις βοηθούν στην ελαστικότητα των μειών αλλά και των αρθρώσεων. Ενισχύουν το κυκλοφοριακό σύστημα και βοηθούν στη σωστή στάση του σώματος. Μερικές ακόμα ιδιότητες είναι ότι ανακουφίζουν από τους μυϊκούς πόνους και φυσικά από το στρες. Και μια από τις πιο γνωστές είναι ότι βοηθάνε στην αποφυγή τραυματισμών. Γι' αυτό και είναι τόσο απαραίτητο να εφαρμόζονται ύστερα από κάθε είδος προπόνησης. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε. Το διάστημα που θα μένουμε σε κάθε θέση είναι περίπου 20 δευτερόλεπτα, δηλαδή 3 με 4 βαθιές γιόγκικες αναπνοές. Πάμε λοιπόν από την τραποδική στήριξη, φαίνοντας τις παλάμες ακριβώς κάτω από τους ώμους και τα γόνατα λίγο πιο πίσω στο άνοιγμα της λεκάνης. Εισπνέω, στρέφω τη λεκάνη στα γόνατα και κάνω μια πολύ μεγάλη καπούρα κοιτώντας τον αφαλό μου, ελεύθερος αυχένας. Στη συνέχεια θα κοιτάξω μπροστά, ανοίγοντας καλά το θώρακα, δίνοντας φυσικά έμφαση στο πάνω μέρος του κορμού και όχι στη μέση μου και κρατώντας τεντωμένα καλά και τα χέρια. Πολύ ωραία. Στη συνέχεια θα έρθουμε να κάτσουμε στο στρώμα, θα τεντώσουμε τα πόδια και θα κρατήσουμε τα πέλματα flex. Θα κρατήσω τεντωμένο και τον κορμό μου και θα κατεβώ από τα ισχύα μέχρι εκεί που δεν κάνω καμπούρα. Θα ανοίξω και τους ώμους και θα κατεβώ λίγο. Θα με βοηθήσει πολύ αν έχω και έναν ημάντα γυμναστικής. Αν δεν έχω ημάντα μπορώ να πάρω ίσως τη ζώνη από κάποιο μπουρνούζι. Θα τη φέρω στην καμάρα του ποδιού και θα κρατήσω και πάλι τεντωμένη την πλάτη. Εδώ, από τα ισχύα. Θα μένω για λίγο και συνέχεια θα προσπαθήσω να έρθω όσο το δυνατόν πιο χαμηλά προς τα πόδια μου. Αν μπορώ θα πιάσω φυσικά και τα δάχτυλα. Αν όχι, εδώ με την ημάντα. Πολύ ωραία και θα ανεβώ αργά σπόνδυλο, σπόνδυλο. Πάμε να ανοίξουμε πόδια και να κρατήσουμε flex τα πέλματα. Από εδώ θα φέρω δεξιά παλάμη μπροστά το δεξί πόδι. Θα κάνω ένα κύκλο με το αριστερό και θα προσπαθήσω να πιάσω τα μεγάλα δάχτυλα του ποδιού. Αν αυτό μου είναι δύσκολο, και πάλι η μάντα θα με βοηθήσει. Θα το φέρω στην καμάρα του ποδιού και θα ανοίξω. Προσοχή απλά εδώ να μην έρχεται, να μην πέφτει όμως, θα τον κρατήσω ανοιχτό τον ώμο. Θα μείνω στη θέση. Αν με ενοχλεί ο αυχένας μου, θα στρέψω απλά το κεφάλι χαμηλά. Συνεχίσω και μένω. Ανεβώ αργά και θα κάνω το ίδιο και από την άλλη πλευρά. Στη συνέχεια μπορώ να στρέψω και το πάνω μέρος του κορμού προς το δεξί πόδι και να έρθω πάλι από τα ισχύα μου μέχρι κάτω. Όσο το δυνατό πιο χαμηλά μπορώ. Αναβαίνω αργά σπόνδυλο, σπόνδυλο. Και φυσικά θα κάνω το ίδιο και από την άλλη πλευρά. Στη συνέχεια θα φέρω όλο το σώμα μπροστά. Θα περπατήσω με τις παλάμες. Αν μπορώ θα φέρω να κουμπίσω τους πύχες μου. Αν όχι, παλάμες. Ή ακόμα και κνήμες. Βρίσκω ποιο είναι το ιδανικό σημείο για μένα. Και ανεβαίνω. Θα κλείσουμε ξανά τα πόδια. Θα γυρίσω από εδώ για να με βλέπετε. Ενωμένα, flex ενεργά πάντα. Και θα φέρω το δεξί πόδι, θα το λυγίσω και θα το φέρω κοντά στο σώμα.
Θα φέρω τη δεξιά παλάμη στο έδαφος, προσοχή εδώ να μην κυρτώνει όμως, θα το κρατήσω τεντωμένο το χέρι και το αντίθετο θα το λυγίσω για να στρέψω το κουρμό και θα κοιτάξω προς το δεξιό μου. Θα γυρίσω αργά και θα επαναλάβω το ίδιο και από το άλλο πόδι. Θα έρθουμε εξαπλωμένοι στο στρώμα. Στη συνέχεια θα φέρω το δεξιπόδι, θα πατήσει πρώτα, θα περιορίσω το κενό που υπάρχει στη μέση μου και στη συνέχεια θα το φέρω κοντά στο στήθος. Θα το πιάσουμε εδώ και το αντίθετο πόδι θα μείνει και πάλι ενεργό στο έδαφος. Συνέχεια θα τεντώσουμε το πόδι και αν μπορούμε θα πιάσουμε δάχτυλα ή κνήμη. Αν όχι, θα βάλω τον ημάντα και θα το φέρω λίγο πιο πίσω. Θα είναι καλά τεντωμένο για να μην σηκώνονται οι ώμοι από το έδαφος. Θα κάνουμε το ίδιο και από την άλλη πλευρά. Στη συνέχεια θα λυγίσουμε τα πόδια, θα τα φέρουμε κοντά στο σώμα. Θα τεντώσω και πάλι δεξιπόδι και θα στρέψω όπως είναι δηλαδή, θα κάνω έξω στροφή του μυρού, ώστε να το φέρω μισό λεπτό πάνω από το αριστερό πόδι. Μια πολύ ωραία διάταση. Όπως είναι, θα αφήσω, θα σηκώσω και το αριστερό πέλμα από το έδαφος και θα το φέρω κοντά στο σώμα. Θα πιάσω, αν θέλω, εδώ, από την κλείδωση του γονάτου, του αριστερού γονάτου. Σιγά σιγά μπορώ να πιέζω το γόνατο και λίγο προς το στήθος μου. Τόσο ώστε να νιώσω λίγο πιο έντονα τη διάταση. Δεν κάνουμε φυσικά υπερβολές, ακούμε το σώμα μας και πάμε μέχρι εκείνο το σημείο που νιώθει εκείνο άνετα. Συνέχεια θα το αφήσω να πατήσει πάλι στο στρώμα. Και φυσικά θα κάνουμε το ίδιο και από την άλλη πλευρά. Στη συνέχεια, λυγισμένα και τα δύο πόδια και τα γόνατα ξανά στο άνοιγμα της λεκάνης μου. Θα φέρω τις παλάμες στο έδαφος και αργά θα ανεβάσω τη λεκάνη ψηλά. Προσοχή εδώ να μην κουνάτε καθόλου το κεφάλι δεξιά και αριστερά. Το κρατάω μόνο ευθεία, κοιτάω μπροστά. Και θα μπορώ να πλέξω τα δάχτυλά μου και να σπρώξω το έδαφος για να ανεβώ λίγο πιο ψηλά. Και μένω στη θέση. Ανοίγω τα χέρια και κατεβαίνω αργά σπόνδυλο, σπόνδυλο. Και από εδώ μπορώ να φέρω τα γόνατα κοντά στο στήθος και να κάνω λίγο δεξιά και αριστερά, να κάνω μασάζ στη μέση μου. Και μια ίσως από τις πιο ωραίες και αναποφυστικές θέσεις είναι να ανοίξω τα χέρια μου σε θέση τάφ, δηλαδή ακριβώς στην ευθεία των ώμων, και να αφήσω τα γόνατα να πέσουν ελεύθερο, εντελώς ελεύθερο το σώμα. Και θα στρέψω το κεφάλι αντίθετα. Αλλάζουμε αργά πλευρά. Και για να γυρίσω, να ανεβώ, θα έρθω σε θέση εμβρίου στο πλάι και με την παλάμη μπροστά από το στήθος θα σπρώξω το έδαφος για να ανεβώ σπόνδυλο-σπόνδυλο, πάντα με ασφάλεια. Και τελειώνοντας τις διατάσεις, θα έρθουμε οκλαδόν στο στρώμα μας, να κάνουμε λίγο κύκλο τον αυχένα.
Προσοχή μόνο μπροστά, δεν θα φέρω καθόλου πίσω, από το δεξί μου προς τον αριστερό και αντίθετα, πολύ πολύ αργά. Κρατήσω το κεφάλι στο κέντρο και πάμε λίγο να κάνουμε και χέρια, θα τα τεντώσουμε. Και αλλαγή, ακόμα και εδώ πάντα κρατάμε τεντωμένο το κορμό. Και πάνω. Αλλάζω. Πολύ ωραία. Και τέλος ο ώμος, από μπροστά προς τα πίσω. Και από πίσω προς τα μπροστά. Αυτό είναι το βίντεο μου, ελπίζω να σας άρεσε και κυρίως ελπίζω να σας βοηθήσει. Μην ξεχνάτε ότι αυτές οι θέσεις γίνονται μόνο εφόσον έχει προθεμανθεί το σώμα, δηλαδή στο τέλος κάθε προπόνησης. Και φυσικά αν έχετε κάποιο τραυματισμό ή έχετε επιβληγείς αρθρώσεις ή χαλαρές, θα πρέπει να ρωτήσετε πρώτα τον γιατρό σας. Μέχρι την επόμενη φορά, να είμαστε.